το κυβερνητικό πρόγραμμα του ΚΚΕ. Πολλοί ρωτάνε καλοπροαίρετα, υπάρχουν βέβαια και οι κακοπροαίρετοι, αλλά δεν θα ασχοληθούμε με αυτούς. Το ΚΚΕ θέλει να κυβερνήσει? Εξ αρχής, φίλοι μου, να ξεκαθαρίσουμε ότι όλα τα κόμματα θέλουν να συμμετάσχουν στη διακυβέρνηση μιας χώρας. Δεν υφίσταται λόγος να υπάρχει ένα πολιτικό κόμμα εάν δεν έχει σκοπό την διακυβέρνηση. Συνεπώς το αν το ΚΚΕ θέλει να κυβερνήσει είναι ψευδοερώτημα. Το ΚΚΕ και το θέλει και αγωνίζεται γι' αυτό. Έχει όμως κυβερνητικό πρόγραμμα και τέλος πάντων τι προτείνει για τη διακυβέρνηση της χώρας? Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας όχι μόνο έχει πρόγραμμα διακυβέρνησης της χώρας, αλλά αυτό είναι σε επαναστατική κατεύθυνση για την κατάργηση του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής και την οικοδόμηση μιας σοσιαλιστικής κομμουνιστικής κοινωνίας. Ας δούμε τα βασικά στοιχεία του. Κοινωνικοποίηση των βασικών και συγκεντρωμένων μέσων παραγωγής. Σύμφωνα με το πρόγραμμα του ΚΚΕ, που ψηφίστηκε στο 19ο συνέδριό του το 2013, όταν ο λαός πάρει την εξουσία, η εργατική κυβέρνηση που θα συγκροτηθεί θα πρέπει να κοινωνικοποιήσει τα μέσα παραγωγής που είναι κρίσιμα για τη λειτουργία της χώρας και τη ζωή του λαού. Τέτοια είναι οι επιχειρήσεις ενέργειας, ίδρευσης, τηλεπικοινωνιών, μεταφορών, παραγωγής τροφίμων, των αλυσίδων διάθεσης τροφίμων και άλλες. Τι σημαίνει κρίσιμα μέσα παραγωγής? Όταν η εργατική τάξη αναλάβει την εξουσία, η αστική τάξη που σήμερα κατέχει τις επιχειρήσεις που λιμένονται την οικονομία θα χάσει την μάσα. Αναμενόμενο είναι να αντιδράσει σαμποτάροντας τις παροχές ρεύματος, νερού, καυσίμων ή τις τηλεπικοινωνίες, επειδή χωρίς αυτά τα αγαθά δεν μπορεί να λειτουργήσει ένα κράτος. Θα θελήσει επίσης να φέρει προβλήματα στην ομαλή τροφοδότηση των καταστημάτων με τρόφιμα, ώστε να προκαλέσει κοινωνική αναστάτωση. Συνεπώς, η κοινωνικοποίηση των οργανισμών κοινής ωφέλειας και κλάδων όπως οι αερομεταφορές, οι οδικές και θαλάσσιες μεταφορές, καθώς και των βιομηχανιών τροφίμων είναι υποχρεωτική για μια επαναστατική κυβέρνηση. Μόνο οι επιχειρήσεις αυτών των κλάδων θα κοινωνικοποιηθούν? Φυσικά και όχι μόνο αυτές. Όλα τα συγκεντρωμένα μέσα παραγωγής σε όλους τους κλάδους θα περάσουν στον έλεγχο της εργατικής εξουσίας. Για παράδειγμα, οι επιχειρήσεις στον κλάδο κατασκευών, στον τουρισμό, στα ναυπηγεία, στη μεταλλουργία, στην υγεία, στα ορυχεία, στο εισαγωγικό και εξαγωγικό εμπόριο και άλλους. Ναι, αλλά τι σημαίνει ο όρος συγκεντρωμένα? Συγκεντρωμένα μέσα παραγωγής είναι οι επιχειρήσεις στις οποίες έχουν συγκεντρωθεί μεγάλα κεφάλαια και απασχολούνται πολλές δεκάδες, εκατοντάδες ή και χιλιάδες εργαζόμενοι. Δηλαδή οι μικρές επιχειρήσεις δεν θα κοινωνικοποιηθούν? Στη σοσιαλιστική φάση της Επανάστασης, καμία μικρή επιχείρηση δεν θα κοινωνικοποιηθεί. Οι ταξιτζίδες, τα κουρεία, τα κομμωτήρια, τα καφενεία, τα νοικιαζόμενα δωμάτια, οι πανσιόν, οι σιδεράδες, οι υδραυλικοί, τα μικρά αγροτικά νοικοκυριά, οι ψαράδες, τα μανάβικα, τα μπακάλικα και γενικώς όλες οι ατομικές ή οικογενειακές επιχειρήσεις δεν έχει νόημα στην πρώτη φάση της επαναστατικής αλλαγής να κοινωνικοποιηθούν. Ίσα ίσα που το εργατικό κράτος θα δώσει κίνητρα στους μικρούς επιχειρηματίες να ενταχθούν σε συνεταιρισμούς και να αυξήσουν τα εισοδήματά τους. Στη συνέχεια όμως τι θα γίνει, θα αλλάξει αυτό? Όσο περνάει ο καιρός και βαθαίνουν οι σοσιαλιστικοί μετασχηματισμοί, τόσο θα επεκτείνεται ο κοινωνικός τομέας της οικονομίας. Ταυτόχρονα όμως, οι εργαζόμενοι στον κοινωνικό, δηλαδή τον κομμουνιστικό τομέα, θα έχουν διαρκώς αυξανόμενες παροχές. Έτσι, οι μικροί παραγωγοί και επαγγελματίες θα αντιλαμβάνονται ότι τους συμφέρει να αφήσουν τις ατομικές και συνεταιριστικές επιχειρήσεις τους, που θα λειτουργούν ακόμα με τον παλαιό τρόπο και θα εντάσσονται οικειοθελώς στην κοινωνική, δηλαδή την κομμουνιστική παραγωγή. Με τη γη τι θα γίνει, θα την πάρει το κράτος? Η γη θα κοινωνικοποιηθεί, δηλαδή θα ανήκει σε ολόκληρη την κοινωνία και θα απαγορευτεί η αγοροπολισία της. Στη
Στις εκτάσεις που κατέχονται από μεγάλες καπιταλιστικές αγροτικές εκμεταλλεύσεις θα δημιουργηθούν κρατικές παραγωγικές μονάδες για την παραγωγή και επεξεργασία αγροτικών προϊόντων ως πρώτων υλών ή προϊόντων κατανάλωσης. Εντάξει με τις μεγάλες αγροτικές εκμεταλλεύσεις, με τους μικρομεσαίους αγρότες τι θα γίνει, θα τους μοιράσουν χωράφια? Οι μικροί αγρότες σήμερα εγκαταλείπουν τα χωράφια τους λόγω του σκληρού ανταγωνισμού. Επομένως η ελληνική πραγματικότητα δεν απαιτεί αναδιανομή της γης. Όσοι εργάζονται στον αγροτικό τομέα και δεν κατέχουν γη ή δεν έχουν κοπάδια, θα εργάζονται στις σοσιαλιστικές μονάδες αγροτικής, γεωργικής και κτηνοτροφικής παραγωγής. Εξάλλου, το μέτρο της κοινωνικοποίησης της γης αποκλείει τη δυνατότητα συγκέντρωσης της γης σε λίγα χέρια. Στους ατομικούς αγρότες ή στους συνεταιρισμένους αγροτοπαραγωγούς που κατέχουν σήμερα καλλιεργήσιμη γη, δεν θα επιτρέπεται να αλλάξουν την χρήση της, για παράδειγμα να την κάνουν οικόπεδα, ούτε θα επιτρέπεται να την κάνουν εμπόρευμα και να την πουλάνε. Δηλαδή οι αγρότες θα συνεχίσουν να καλλιεργούν τη γη που έχουν σήμερα? Ακριβώς έτσι θα γίνει. Το κράτος όμως θα προωθήσει τους ιδιωτικούς αγροτικούς παραγωγικούς συνεταιρισμούς, οι οποίοι θα έχουν δικαίωμα χρήσης της κοινωνικοποιημένης γης. Η ένταξη των μικροϊδιοκτητών αγροτών στον παραγωγικό συνεταιρισμό θα πραγματοποιείται εθελοντικά. Σε αυτό θα βοηθήσουν και τα κίνητρα που θα δώσει το κράτος. Στη συνέχεια όμως και αυτοί θα αντιληφθούν ότι θα τους συμφέρει καλύτερα να μετατραπούν σε κομμουνιστικού τύπου αγροκτήματα όπως οι άλλες κρατικές παραγωγικές μονάδες. Τι είδους κίνητρα θα έχουν οι ιδιωτικοί αγροτικοί συνεταιρισμοί? Μέσω των κοινών εργασιών, καλλιέργειας και συλλογής των αγροτικών προϊόντων, οι συνεταιρισμοί θα έχουν μειωμένο κόστος παραγωγής. Συνεπώς, θα συμφέρει τους αγρότες να φτιάξουν ιδιωτικούς αγροτικούς συνεταιρισμούς. Θα υπάρχει πραγματική προστασία της αγροτικής παραγωγής από ορισμένα φυσικά φαινόμενα μέσω των υποδομών του κράτους, της επιστημονικής και τεχνικής υποστήριξης. Η διάθεση της αγροτικής παραγωγής των συνεταιρισμών, με τη συγκέντρωση, αποθήκευση, συντήρηση και μεταφορά της, θα γίνεται με την ευθύνη του κράτους. Το κράτος θα αναλάβει και τις εξαγωγές των αγροτικών προϊόντων. Συνεπώς, η αγροτική παραγωγή δεν θα πέφτει στα χέρια των εμπόρων που σήμερα κλέβουν τον ιδρώτα των παραγωγών. Έτσι, οι συνεταιρισμένοι αγρότες θα αισθάνονται εξασφαλισμένοι και δεν θα θέλουν να καλλιεργούν μόνοι τους το δικό τους χωραφάκι. Σήμερα η Ελλάδα εισάγει πλήθος προϊόντων για να καλυφθούν οι ανάγκες μας. Με το πρόγραμμα του ΚΚΕ για τη διακυβέρνηση της χώρας θα αλλάξει αυτό? Οι εισαγωγές αγαθών αναγκαστικά θα γίνονται, αλλά θα μειωθούν δραματικά. Με το κεντρικό σχεδιασμό της παραγωγής, η Ελλάδα θα καλύπτει σχεδόν εξ ολοκλήρου μόνη της τις διατροφικές της ανάγκες. Ο αγροτικός τομέας θα δίνει στη βιομηχανία τις απαραίτητες πρώτες ύλες για τη λειτουργία της και η βιομηχανία θα του παρέχει τα απαραίτητα υλικά όπως τρακτέρ, μηχανήματα, εργαλεία. Θα αναπτυχθούν καινούργιοι τομείς στη βιομηχανία, όπως οι κατασκευές μηχανημάτων ή ηλεκτρικών συσκευών, και θα δημιουργηθούν ξανά βιομηχανίες ζάχαρης, λιπασμάτων, χάρτου, υφαντουργίας, όπου η Ελλάδα έχει μεγάλη εμπειρία και δυνατότητες. Ο ορυκτός πλούτος σήμερα παραχωρείται σε ξένα συμφέροντα. Το ΚΚΕ θα το αλλάξει αυτό? Το κυβερνητικό πρόγραμμα του ΚΚΕ αναφέρει ξεκάθαρα ότι ο πλούσιος ορυκτός πλούτος θα αξιοποιηθεί πλήρως για τις ανάγκες του λαού μας. Η Ελλάδα διαθέτει σημαντικά αποθέματα σε ορυκτούς σπόρους, όπως βοξίτη, χρυσό, νικέλιο, χαλκό, περλίτη, λευκόλιθο, μάρμαρα και άλλα. Πολλά μεταλλεύματα που εξορίσσονται σήμερα ξεπουλιούνται στους ξένους δίχως καν να γίνεται επεξεργασία. Αυτό θα αλλάξει ριζικά. Η εξόρυξη των ορυκτών πρώτων υλών θα συνδυαστεί με τη βιομηχανική επεξεργασία τους, όπως για παράδειγμα παραγωγή αλουμινίου και σχετικών εξαρτημάτων αλουμινίου. Θα συνδυαστεί με την ανάπτυξη της μεταλλευτικής και πετροχημικής βιομηχανίας, την παραγωγή μηχανημάτων και μέσων μεταφοράς, με στόχο
τη μείωση της εξάρτησης της χώρας από το εξωτερικό εμπόριο. Επιχειρήσεις όπως η Λάρκο θα εξυγχρονιστούν, ενώ η εκμετάλλευση των κοιτασμάτων υδρογοναθράκων θα ξεκινήσει άμεσα. Θα αξιοποιηθεί ο υδάτινος πλούτος που σήμερα χάνεται στη θάλασσα, κατασκευάζοντας πολλά μικρά υδροηλεκτρικά εργοστάσια παραγωγής ρεύματος. Ο τρόπος διακυβέρνησης που γνωρίζουμε σήμερα θα αλλάξει. Οι θεμελιακές αρχές της νέας εξουσίας βρίσκονται σε πλήρη αντίθεση με την παλιά, την αστική εξουσία, επειδή η κοινωνικοποιημένη εργασία καθιστά άχρηστη την ατομική ιδιοκτησία στα μέσα παραγωγής. Η σοσιαλιστική εξουσία είναι η επαναστατική εξουσία της εργατικής τάξης, η δικτατορία του προλεταριάτου. Η εργατική εξουσία αντικαθιστά όλους τους αστικούς θεσμούς που έχει τσακίσει η επαναστατική δράση με νέους, λαογέννητους θεσμούς που θα αποφασίσει ο λαός. Στρατός, αστυνομία, δικαιοσύνη, κοινοβούλιο θα έχουν διαφορετική μορφή και περιεχόμενο. Δηλαδή τι μας λες, θα έχουμε δικτατορία? Ο όρος δικτατορία του προλεταριάτου είναι επιστημονικός όρος. Ο μαρξισμός ορίζει ότι στις σημερινές καπιταλιστικές κοινωνίες υπάρχει δικτατορία της αστικής τάξης. Ο τρόπος διακυβέρνησης που χρησιμοποιεί αυτή η ελάχιστη μειοψηφία των αστών άλλες φορές ενδύεται τον κοινοβουλευτικό μανδύα με εκλογές, προέδρους και πρωθυπουργούς και άλλες φορές χρησιμοποιεί ξεκάθαρη στρατιωτική βία. Η αστική τάξη χρησιμοποιεί την δικτατορία της, ανοιχτή ή συγκεκαλυμμένη, για να εκμεταλλεύεται την εργατική τάξη. Σε αντιδιαστολή λοιπόν με αυτό, η εργατική εξουσία ονομάζεται δικτατορία του προλεταριάτου, επειδή η εργατική τάξη και τα υπόλοιπα λαϊκά στρώματα που αποτελούν την μεγάλη πλειοψηφία του λαού θα πρέπει να εξασφαλίσουν ότι η κοινωνία δεν θα επιστρέψει ξανά στο εκμεταλλευτικό καπιταλιστικό καθεστώς. Συνεπώς, η δικτατορία του προλεταριάτου αποτελεί την πληρέστερη δημοκρατία που έχουμε γνωρίσει. Εντάξει, ξεκαθάρισα το θέμα της δικτατορίας. Η διοίκηση όμως του κράτους πώς θα είναι? Η επαναστατική εργατική εξουσία προϋποθέτει υψηλού βαθμού οργάνωση με όλα τα μέσα. Απαιτεί εργατικό έλεγχο στην άσκηση διοίκησης όλων των παραγωγικών μονάδων. Εάν ο εργατικός έλεγχος στα εργοστάσια, στις βιομηχανίες, στους συνεταιρισμούς ατονίσει ή σταματήσει, τότε η σοσιαλιστική επανάσταση κινδυνεύει. Το σοσιαλιστικό κράτος, ως όργανο της ταξικής πάλης που συνεχίζεται, εκφράζει μια ανώτερη μορφή δημοκρατίας. Βασικό χαρακτηριστικό της είναι η ενεργητική συμμετοχή της εργατικής τάξης και γενικότερα του λαού στη διαμόρφωση της σοσιαλιστικής κοινωνίας, στον έλεγχο της διεύθυνσης των παραγωγικών μονάδων, των κοινωνικών και διοικητικών υπηρεσιών, όλων των οργάνων εξουσίας από κάτω έως πάνω. Βάθρο της εργατικής εξουσίας είναι η υποχρέωση κάθε ικανού και ικανής να εργάζεται και μέσω της εργασίας του να ασκεί τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις του ως προς τα όργανα εξουσίας. Θεμέλιο της εργατικής εξουσίας είναι η παραγωγική μονάδα, η κοινωνική υπηρεσία, η διοικητική μονάδα, ο παραγωγικός συνεταιρισμός. Στη συνέλευση των εργαζομένων θεμελιώνεται η άμεση και έμεση εργατική δημοκρατία, η αρχή του ελέγχου, της απόδοσης ευθύνης, ενώ σε όσους δίνεται διοικητική θέση θα μπορεί να ανακαλείται από την ίδια τη συνέλευση. Εκλογικό δικαίωμα θα έχουν όλοι? Το εκλογικό δικαίωμα στη σοσιαλιστική εξουσία σημαίνει ο εργαζόμενος να εκλέγει και να εκλέγεται σε όλα τα όργανα εξουσίας, να ελέγχει και να ανακαλεί συμβούλους και αντιπροσώπους, δικαίωμα που μπορεί να στερηθεί μόνο ως εφαρμογή του ποινικού πειθαρχικού δικαίου. Οι εργαζόμενοι θα βλέπουν στην πράξη ότι η γνώμη τους μετράει και ότι αυτοί καθορίζουν τις εξελίξεις. Συνεπώς, η αποχή από τα κοινά, που σήμερα προκαλείται από την απογοήτευση του λαού, σχεδόν θα εξαφανιστεί. Η εργατική εξουσία θα επιδιώξει οι ικανές προς εργασία γυναίκες μη συντάξιμης ηλικίας να εργάζονται. Για τις γυναίκες που δεν είχαν προηγούμενα εργαστεί
και είναι κοντά στην συνταξιοδότηση, θα εξασφαλίζεται η άσκηση του εκλογικού τους δικαιώματος. Οι συνταξιούχοι και οι φοιτητές που δεν εργάζονται δεν θα έχουν εκλογικό δικαίωμα? Οι φοιτητές θα ασκούν το δικαίωμά τους μέσω της αντίστοιχης εκπαιδευτικής μονάδας φοιτησης που απαρτίζεται από τους εργαζόμενους και τους φοιτητές. Το ίδιο αφορά τους ενήλικες μη εργαζόμενους σπουδαστές. Οι συνταξιούχοι θα συμμετέχουν μέσα από τις διαδικασίες του τελευταίου εργασιακού τους χώρου. Τμήματα του πληθυσμού με ειδικά προβλήματα θα ασκούν τα δικαιώματά τους είτε ως συνταξιούχοι, είτε εντασσόμενοι σε εργασία με ευνοϊκότερους όρους ή σε ειδικές εκπαιδευτικές παραγωγικές μονάδες. Πώς θα είναι η δομή του κράτους? Τα όργανα μέσω των οποίων θα ασκείται η εργατική εξουσία θα περιλαμβάνουν το Εργατικό Συμβούλιο, το Περιφερειακό Συμβούλιο και το ανώτατο όργανο της εργατικής εξουσίας. Το ανώτατο όργανο της εργατικής εξουσίας έχει την ευθύνη του κεντρικού σχεδιασμού, της περιφρούρησης της σοσιαλιστικής οικοδόμησης, των διακρατικών σχέσεων. Έχει πλήρεις εξουσίες νομοθετικές, εκτελεστικές, δικαστικές, τις οποίες οργανώνει αντίστοιχα με επιτελικές δομές. Η ανώτατη διεύθυνση κεντρικού σχεδιασμού περιλαμβάνει και επιτροπές για ειδικά ζητήματα, όπως για τις ιδιαίτερες ανάγκες των γυναικών, των νέων, των ατόμων με ειδικές ανάγκες κλπ. Το Εργατικό Συμβούλιο αποφασίζει για όσα αφορούν την παραγωγική μονάδα. Σε αυτό συμμετέχει και η διεύθυνση της μονάδας. Ζήτημα ελέγχου και ανάκλησης της διεύθυνσης θέτουν όλα τα αντίστοιχα σώματα και όργανα. Οι εκλεγμένοι εκπρόσωποι θα έχουν επιπλέον αμοιβές? Οι καταστάσεις δεν θα είναι όπως τις ξέρουμε σήμερα, που όποιος εκλέγεται βουλευτής αρχίζει να εισπράττει τεράστιους μισθούς και δεν τον ελέγχει κανείς μέχρι να γίνουν οι επόμενες εκλογές. Στο σοσιαλιστικό κράτος, οι εκλεγμένοι εκπρόσωποι δεν θα έχουν καμία επιπλέον αμοιβή. Με νόμο θα αποκλειστεί οποιοδήποτε οικονομικό προνόμιο για όλους τους εκπροσώπους στα όργανα. Οι αμοιβές τους θα συνεχίσουν να είναι αυτές που είχαν στο χώρο εργασίας τους. Επίσης, η συνέλευση που τους εξέλεξε θα μπορεί ανα πάσα στιγμή να τους ανακαλέσει. Το ίδιο ισχύει και για τους διευθυντές των σοσιαλιστικών παραγωγικών και λοιπών διοικητικών μονάδων. Υπάρχει περίπτωση να βρεθούν κάποιοι επιτίδιοι που θα καταστρατηγήσουν όλα αυτά? Φυσικά και ελοχεύει τέτοιος κίνδυνος. Γι' αυτό οι εργαζόμενοι θα πρέπει συνεχώς να επαγρυπνούν και να συμμετέχουν στις συλλογικές δραστηριότητες και να μην εγκαταλείψουν την τύχη τους στα χέρια κάποιων υποτίθεται ικανών ή ειδικών. Αυτό εξάλλου σημαίνει εργατικός έλεγχος και εργατική εξουσία. Στην εξωτερική πολιτική θα αλλάξουν οι σχέσεις με τα άλλα κράτη? Το σοσιαλιστικό κράτος θα ακολουθήσει ανεξάρτητη πολιτική και θα κάνει συμφωνίες οι οποίες θα ωφελούν το λαό μας και όχι τους επιχειρηματικούς ομίλους. Θα επιδιώξει να αξιοποιήσει κάθε πρόσφορο ρήγμα που θα υπάρξει στο ιμπεριαλιστικό μέτωπο εξαιτίας των ενδοϊμπεριαλιστικών αντιθέσεων για τη διαφύλαξη και ενίσχυση της επανάστασης και του σοσιαλισμού. Ιδιαίτερα όμως θα επιδιώξει συνεργασία με κράτη και λαούς που αντικειμενικά έχουν άμεσο συμφέρον να αντισταθούν στα οικονομικά, πολιτικά και στρατιωτικά κέντρα του ιμπεριαλισμού και πρώτα απ' όλα με λαούς που οικοδομούν στις χώρες τους το σοσιαλισμό. Τελικά, στο ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση θα συνεχίσουμε να συμμετέχουμε? Η σοσιαλιστική οικοδόμηση είναι ασύμβατη με τη συμμετοχή της χώρας σε οποιαδήποτε ιμπεριαλιστική ένωση, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ο ΟΣΑ. Επιπλέον, είναι αδιανόητο να συνεχίσουν να υπάρχουν στη χώρα αμερικανο-νατοικές στρατιωτικές βάσεις. Η συμμετοχή σε τέτοιους οργανισμούς και η ύπαρξη στρατιωτικών βάσεων μειώνει σοβαρά την εθνική μας ανεξαρτησία. Επομένως, η επαναστατική εργατική εξουσία θα απαλλάξει την Ελλάδα από τα δεσμά αυτών των ενώσεων. Αλλά και η Ελλάδα να μην ήθελε να φύγει,
εφόσον θα υλοποιούσε το υπόλοιπο πρόγραμμα που παραθέσαμε, το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι άλλοι υπεριαλιστικοί οργανισμοί θα την έθεταν εκτός, αφού οι πολιτικές τους δεν συμβιβάζονται. Για τα ζητήματα της υγείας, της παιδείας, της στέγης, ποια είναι η κυβερνητική πρόταση του ΚΚΕ? Για όλα αυτά τα ζητήματα και πλήθος άλλων, όπως ο αθλητισμός, ο πολιτισμός, τα ναρκωτικά, την πολιτική προστασία ή το περιβάλλον κλπ. Το ΚΚΕ έχει επεξεργασμένες αναλυτικές θέσεις και για το σήμερα και για την εργατική εξουσία. Δεν χωράνε όμως όλα αυτά σε αυτό το σύντομο βίντεο. Στην ιστοσελίδα kkε.gr μπορείτε να βρείτε πλούσιο υλικό. Ένα τελευταίο θέμα. Το ΚΚΕ σήμερα θα μπορούσε να συνεργαστεί με άλλα κόμματα για να εφαρμόσει το κυβερνητικό του πρόγραμμα? Το ελάχιστο μίνιμουμ κυβερνητικό πρόγραμμα που προτείνει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στηρίζεται σε 4 άξονες. 1. Κοινωνικοποίηση των βασικών και συγκεντρωμένων μέσων παραγωγής. 2. Κεντρικός σχεδιασμός της οικονομίας. 3. Εργατική εξουσία και εργατικός έλεγχος σε κράτος και οικονομικούς φορείς. 4. Αποδέσμευση από όλους τους ιμπεριαλιστικούς οργανισμούς. Όποιος συμφωνεί σε αυτά τα βασικά θέματα μπορεί από το μετερίζει που βρίσκεται στο εργοστάσιο, στη σχολή, στο νοσοκομείο, στο καράβι, την τράπεζα να αγωνιστεί ώστε να σχηματιστεί ένα πλειοψηφικό ρεύμα μέσα στο λαό που θα επιβάλλει τέτοιες εξελίξεις. Δεν ξέρω εάν στο μέλλον σχηματιστούν άλλα κόμματα που θα βοηθήσουν στην επαναστατική αλλαγή της κοινωνίας μας. Τα σημερινά όμως κόμματα που περιδιαβαίνουν στη Βουλή όλα ομνίουν στους ιμπεριαλιστικούς οργανισμούς και προσκυνάνε το καπιταλιστικό κέρδος. Αναπόφευκτα λοιπόν ούτε αυτά μπορούν να συνεργαστούν με το ΚΚΕ για να υλοποιήσει το κυβερνητικό του πρόγραμμα, ούτε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας επιτρέπεται να εγκαταλείψει αυτό το ελάχιστο πρόγραμμά του για να συνεργαστεί μαζί τους. Όλα επαφίονται στις αποφάσεις του λαού. Φίλοι μου, αν θέλετε να μάθετε περισσότερα γιατί το ΚΚΕ δεν συμμετείχε σε δίθεν αριστερές κυβερνήσεις τύπου ΣΥΡΙΖΑ, δείτε το βίντεο που έχω φτιάξει, το ΚΚΕ στην κυβέρνηση. Όσοι θέλετε, κάντε like, κοινοποιήστε το βίντεο και αφήστε τα σχόλιά σας. Γράψτε ερωτήσεις αν έχετε και θα προσπαθήσω να τις απαντήσω όλες. Να είστε καλά λοιπόν, γεια χαρά σε όλους.